Και η Λέτα Μαλόγλου πήγε στη Μακρινίτσα και βρήκε τους πρωταγωνιστές που είχαν παίξει τότε στην ταινία, οι οποίοι σήμερα είναι μεγάλα παιδιά βέβαια. Τι παίξανε, μαθητές? Που είχαν παίξει τους μαθητές. Και περιγράφουν έτσι όλες αυτές τις σκηνές και τα στιγμιότυπα που είχαν ζήσει κοντά στην Αλίκη Βουγιουκλάκη. Έχει ενδιαφέρον. Πολύ. Νομίζω. Μακρινίτσα, τι ωραίο χωριό. Και το Πήλιο γενικά. Υπέροχα είναι, όντως. Ωραία το Πήλιο. Έχουμε ήδη ταξιδέψει 4 ώρες και σε λίγο θα φτάσουμε στο Πήλιο και στο χωριό Μακρινίτσα. Εκεί όπου η Αλίκη Βουγιουκλάκη ήταν μια δασκάλα με ξανθά μαλλιά. Φτάσαμε στο χωριό Μακρινίτσα. Το φθινόπωρο του 1968 γυρίστηκε εδώ η δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά. Εδώ ντόπιοι παίζαν τότε στην ταινία και ήρθαμε να θυμηθούμε τα παλιά, του τότε. Πάμε να βρούμε τους ανθρώπους που την έζησαν από κοντά. Εσείς τότε? Ήμουν 8 χρονών. Και ένα δημοτικό, Τετάρτη δημοτικό. Σας είχαν δώσει κάποιο ποσό ή παίζατε? Μας πληρώνουν 35 δραχμές την ημέρα. Για την εποχή αρκετά. Πολλά λεφτά και 70 στους μεγάλους. Το θυμάμαι πολύ καλά αυτό, ότι ήταν λεφτά. Η Αλίκη ερχότανε. Ερχόταν εδώ, έκαναν το γάμο με τον Αντωνόπουλο. Α, εδώ έγινε ο γάμος. Με τον Αντωνόπουλο που παρουσιάστηκε ο Παπαμιχαήλ. Στέφεται η δούλη του Θεού Μυρτώ, των δούλων του Θεού Άγγελων. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού. Ντόπιος και ο κύριος Ανδρέας, όπου και αυτός ήταν μαθητής στην ταινία Δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά. Εγώ όταν ήρθε να γυριστεί η ταινία ήμουν 6 χρονών. Και μας είπαν ότι ξέρετε, θα έρθει εδώ η Αλίκη Βουγιουκλάκη σαν δασκάλα. Εσείς θα στα παιδιά εδώ, ξέρω εγώ τι, θα καθίσετε, θα την καλωσορίσετε. Περιμέναμε εκεί να πούμε, ξέρω εγώ τι, ήρθε εκεί στο σχολείο, στο προάβλιο, εκεί στήσανε τα σκηνικά και τέτοια. Γεια σας παιδιά, είπε. Μετά την κάναμε την πλάκα αυτή με τον Γκατζόχυρο εκεί που πήγε στην καρέκλα με τον Γκατζόχυρο. Εσείς ποιο παιδάκι ήσασταν από αυτή την πλάκα? Πάντως όχι αυτός που έβαλε τον Γκατζόχυρο. Εντάξει, εντάξει. Εσείς βάλετε το Σκατζόχυρο? Το λάθος της Φεντόνα που το πετούσαμε πέτρες. Λοιπόν, είμαι σε αυτή τη σκηνή και στη σκηνή μια άλλη πάλι χαρακτηριστική, η οποία λοιπόν είναι τώρα το φράγμα το ξύλο, εκεί. Όταν ειδοποίησαν τη Βουγιουκλάκη και την είπαν ότι ο άντρας σκοτώθηκε στον πόλεμο, το παιδάκι που πήρε αγκαλιά ήμουνα εγώ. Λοιπόν, εντάξει, μετά μας πήγε για την εκδρομή εκεί που ανεβαίναμε και λέγαμε το τραγούδι τη δασκάλα μας την έχουμε μιστάξει και μη βρέξει, ανεβαίναμε από εδώ. Θυμόσαστε το τραγουδάκι? Δεν θυμάμαι όλο. Τη δασκάλα μας την έχουμε μιστάξει και μη βρέξει. Τη δασκάλα μας την έχουμε μη βρέξει και μη στάξει. Είμαστε σαν αγγελούδια όλη μέρα μες στην τάξη. Το βιβλίο ανοιγμένο και το στόμα μας κλειστό. Κι αν μας βάζει και κουλούρα λέμε όλοι ευχαριστώ. Λέμε όλοι ευχαριστώ. Έχουν περάσει 38 χρόνια όταν η Αλίκη Βουγιουκλάκη και ο Δημήτρης Παπαμιχαήλ κατέβηκαν αυτά τα σκαλιά για το γάμο τους, για τις ανάγκες της ταινίας. Μια περιγραφή θέλω. Ναι, είχαν βάλει τα τραπέζια εκεί πέρα μπροστά στην εκκλησία. Ναι. Και καθόταν όλος ο κόσμος που ήταν προσκεκλημένοι, ο παπάς που φαίνεται στο έργο, ο κόσμος, ο Ζερβός που ήταν ο πατέρας της νύφης. Ήρθε από εκεί πέρα και πήγε κάποιος που τον είπε τα νέα ότι έγινε πόλεμος. Και ήρθε εκεί πέρα και το είπε αυτό στη σκάλα και βγαίνει και λέει χωριανοί, έχουμε πόλεμο. Χωριανοί, έχουμε πόλεμο. Ο κύριος Κώστας είχε φιλοξενήσει τότε την Αλίκη Βουγιουκλάκη και τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ. Και τώρα από ό,τι βλέπω έχει ωραία ντόπια γλυκά.
Γεια σας κύριε Κώστα. Γεια σας, καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Τι κάνετε? Όλοι πολύ καλά. Πριν 40 μέρες είχα εδώ στο Ξενόδα που γυρίσαν την ταινία. Δασκάλα με τα χρυσά μαλλιά. Τα ξανθά μαλλιά. Τα ξανθά μαλλιά, πώς Όλοι έτσι το λέμε. Τα ξεχάμε, ρε. Χρυσά μαλλιά, ξανθά μαλλιά, το ίδιο. Τι άνθρωπος ήταν η Αλίκη Βουγιουκλάκη? Ήταν πολύ καλή. Πολύ καλή, πολύ χαρούμενη. Ήταν φιλοξενούμενη γυναίκα. Δεν ήταν κάτι που είχε ψηλομύτη, ας πούμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και τι σας έχει μείνει? Μια ανάμνηση περάσαμε πάρα πολύ καλά. Γλυντούσαμε εδώ κάθε βράδυ με τον Δημήτρη, με τη Βουγιουκλάκη. Και το βράδυ πλακώνονταν και με τις γιαούρτες κιόλα. Γιαούρτες, κοπάκια. Πάσα λίγο την άλλο, γίνονταν χαμό. Τι παίζετε, γιαουρτοπόλεμο? Ωραία, γίνονταν, μη συζητάμε. Θα μου έσανε εδώ να δεις τι γίνονταν. Πάμε στο δωμάτιο. Περάστε, πάμε στο δωμάτιο να σας δείξω. Περάστε. Θα νιώσουμε δηλαδή για λίγο Αλίκη. Βέβαια. Φαντάζομαι πόσο αναμνήσεις θα σας έρχονται όταν θα περνάτε κάθε φορά ή θα μπαίνετε σε αυτό το δωμάτιο. Εδώ είναι το δωματιάκι της Βουγιουκλάκης. Μαζί από εκεί είχε πόρτα που σε κοινωνάει από εκεί την πλευρά. Είναι και το άλλο το δωμάτιο, μαζί ένα ήταν. Άντε έλεγε που έφερθαμε εγώ χτυπούσα. Αλίκη μέσα είσαι. Έλα ρε, μην τρέπεσαι, με λέει. Λοιπόν, όπου και αν ρώτησα να μου πούνε κάποιον άνθρωπο που να έχει ζήσει από κοντά την Αλίκη Βουγιουκλάκη και τον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, όλοι μου λένε θα πάτε στην κυρία Διαμάντο. Είναι αυτή, ότι εγώ έζησα μαζί του 40 μέρες που κάναν το γύρισμα μαζί τους όλη την ημέρα. Μένω στο ξενοδοχείο το πολυόρωτικο σπίτι που ήταν δικό μας, την υπηρετούσα το δωμάτιο. Μια φορά μου ζήτησε να της πάω το τυρί από το ψυγείο και ήταν το ροκφόρφιτο το οποίο εγώ δεν το ήξερα. Και λέω μου χλιασε το τυρί. Και μου λέει όχι, είπα δεν έχει τυρί το ψυγείο. Και μου λέει δεν έχει τυρί, έχει, το έφερε χθες ο Δημήτρης. Όχι, ήταν μουχλιασμένο και εγώ ντρεπόμουν να την πω ότι δεν έχει. Και μου λέει δεν έχει, λέει έχει ένα τυρί, είναι μουχλιασμένο. Βάλαν τα γέλια όλοι τότε. Γιατί εμείς δεν ξέραμε που τυρί ροκφόρ και τέτοια. Ήταν πολύ δυνατή γυναίκα, όπως ήταν έτσι, πολύ δυναμική, αγαπούσε πάρα πολύ τον Δημήτρη. Πάρα πολύ τον αγαπούσε και εκεί ήταν που έμεινε και έγκυος στο Γιαννάκι. Ήρθε ο Φίνος από την Αθήνα, με γαρδένιες, με καταΐφια. Για να γίνει αυτή η σκηνή, 4 μέρες παιδευόταν. Βρέχαν κάτω, να πέσει μέσα και να κάνουν τα καλώδια κάτι, μια εξοκρότηση. Και δεν τα καταφέρναν. 4 μέρες. Οι μαθητές τότε περίμεναν με λαχτάρα τη νέα τους δασκάλα. Και εκείνη ήρθε σε αυτόν εδώ το σταθμό, στα Άνω Λεχόνια. Είμαι η καινούργια δασκάλα που περιμένετε. Εσύ? Ναι, εγώ. Θέλω να μου πείτε τι είναι αυτό που σας έχει μείνει έντονα από όλες τις στιγμές που ζήσατε. Η δυναμικότητα της Βουγιουκλάκης, η λάμψη του ματιού της, η αγάπη του Δημήτρη προς τη Βουγιουκλάκη, πιστεύω ότι ήταν πολύ αγαπημένο ζευγάρι. Δεν ξέρω γιατί χωρίσαν. Αγαπιούνταν πάρα πολύ, με έναν δικό της τρόπο. Γιατί τους έζησα πολύ κοντά. Θυμάμαι την τύπησε μια μέλισσα τη Βουγιουκλάκη εδώ στο σχολείο και έλεγε να έρθει ο Δημήτρης. Μια φορά τον φιλούσε τη σκάλα, τον ανέβαζε άλλες 5-6 φορές να ξανανέβει να τη φιλήσει. Αγαπιούνταν πάρα πολύ. Η Δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά, μία από τις καλύτερες και εμπορικότερες ταινίες του ελληνικού κινηματογράφου. Οι πρωταγωνιστές της θα μείνουν για πάντα στην καρδιά μας. Από τη Δασκάλα με τα ξανθά μαλλιά στην αστρολόγο. Να πούμε κάτι όμως. Ήταν καταπληκτικό το βίντεο, γιατί θυμηθήκαμε παλιές στιγμές του ελληνικού κινηματογράφου. Την Αλίκη στα καλύτερά της, στις καλύτερες της στιγμές πραγματικά. Και νομίζω ότι είναι πολύ συγκλονιστικό να βλέπεις αυτούς τους ανθρώπους που ήταν τότε παιδιά, να τους βλέπεις τώρα πώς έχουν μεγαλώσει, πώς έχουν γίνει οι ζωές τους και πώς αυτό τους έχει επηρεάσει στην πορεία τους. Πάντως είναι φοβερό ότι και 40 χρόνια μετά, όταν βλέπεις ελληνική ταινία, κολλάς, δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξεις. Μακάρι να επιστρέψουμε ξανά σε αυτή την λογική. Ήταν μια άλλη εποχή, ανεμελιάσατε.